Πάμε. Καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστούμε για την παρουσία σας στο κλειστό του Διστόμου. Κανονικά θα έπρεπε να έχουμε αγωνιστική δράση. Το γιατί δεν έχουμε θα το εξηγήσει λίγο, θα το εξηγήσουν οι άνθρωποι που θα μιλήσουν. Ως εθνικός λιβαδιάς αυτό που λέμε είναι ότι θα παίζουμε εκεί που ανήκουμε, εκεί που θέλουμε και εκεί που λέει το δίκαιο και όχι εκεί που θέλουμε να μας βάλουμε. Ο εθνικός λιβαδιάς έρχεται από πολύ μακριά και πάει πολύ μακριά για να δεχτεί οποιαδήποτε εξωτερική απόφαση. Δεν θα σας κουράσω άλλο. Παρουσιάζω εξ αριστερών τον γραμματέα του Συλλόγου τον Γιώργο Κόλια, τον αρχηγό μας τον Αλέξη Μήνης που όλοι γνωρίζετε, τον πρόεδρο του Εθνικού Λιβαδιάς τον Νίκο Καπρίτσα και φυσικά τον δήμαρχο Διστόμου Αράχο Βασκιατίκη στον Γιάννη Σταθά. Ο λόγος κατευθείαν στον πρόεδρο, στον κύριο Καφρίτσα. Αγαπητές και αγαπητοί αθλητές, αγαπητοί προπονητές, φίλες και φίλοι του Εθνικού Λιβαδιάς, συμπολίτες μας, σας ευχαριστώ από καρδιάς που βρίσκεστε σήμερα εδώ, στο κλειστό γυμναστήριο Διστόμου. Εδώ στην έδρα μας, εδώ στο χώρο όπου χτίστηκαν προσπάθειες, κόποι, αγωνίες, νίκες, ήττες, όνειρα. Εδώ στο χώρο που δεν ανήκει σε κανέναν μηχανισμό, σε κανένα γραφείο, σε καμία ομοσπονδιακή αυθαιρεσία. Ανήκει στους αθλητές, στους προπονητές, στα παιδιά μας, στις οικογένειες, στους φιλάθλους, στην τοπική κοινωνία. Σήμερα με αφορμή τη λήξη της αγωνιστικής χρονιάς 2025-2026 θα ήθελα κανονικά να μιλήσω μόνο για μπάσκετ. Για την προσπάθεια των παιδιών μας, για την αφοσίωση των προπονητών μας, για τη στήριξη των γονιών και των φιλάθλων μας, για όσα πετύχαμε και όσα μπορούμε ακόμη να πετύχουμε. Όμως δεν μπορώ να μιλήσω μόνο για αυτά. Γιατί τη χρονιά που πέρασε, το Εθνικός δεν αντιμετώπισε μόνο αντιπάλους μέσα στο γήπεδο. Αντιμετώπισε και κάτι πολύ πιο βαρύ. Μια μεθοδευμένη, άδικη και θεσμικά απαράδεκτη προσπάθεια αποκλεισμού του από τη φυσική του έδρα. Και σήμερα οφείλω να μιλήσω καθαρά. Όχι με υπενιγμούς, όχι με μισόλογα, αλλά με γεγονότα. Το κλειστό γυμναστήριο Διστόμου διαθέτει άδεια λειτουργίας. Έχει παραχωρηθεί νόμιμα στο σωματείο μας για την αγωνιστική περίοδο 2025-26. Υπάρχει οικοδομική άδεια για την προσθήκη της εξέδρας. Υπάρχει έλεγχος από ελεγκτή δόμησης, από το οποίο προκύπτει ότι οι κατασκευές είναι σύμφωνες με την εγκεκριμένη άδεια και ότι δεν υφίσταται ζήτημα που να επηρεάζει την νομιμότητα ή την ασφάλεια της εγκατάστασης. Με απλά λόγια, το γήπεδο είναι νόμιμο, το γήπεδο είναι αδειοδοτημένο, το γήπεδο είναι ασφαλές. Κι όμως κάποιοι επιμένουν να μας το στερούν. Η Ελληνική Ομοσπονδία Καλαθοσφαίρισης, ενώ έχει λάβει γνώση όλων των κρίσιμων εγγράφων, ενώ γνωρίζει την υφιστάμενη άδεια λειτουργίας, ενώ γνωρίζει την απόφαση παραχώρησης, ενώ γνωρίζει την οικονομική άδεια και το πόρισμα του ελεγκτή δόμησης, εξακολουθεί να αρνείται χωρίς σαφή, ειδική και νόμιμη αιτιολογία να επιτρέψει στην πράξη τη διεξαγωγή αγώνων στο κλειστό γυμναστήριο Διστόμου. Αυτό, κυρίες και κύριοι, δεν είναι γραφειοκρατία. Αυτό δεν είναι παρεξήγηση. Αυτό δεν είναι διοικητική καθυστέρηση. Είναι μεθόδευση. Είναι μια πρακτική που οδηγεί τον Εθνικό Λιβαδιάς στον de facto αποκλεισμό από το σπίτι του. Είναι μια πρακτική που αλλοιώνει τις συνθήκες ισονομίας του πρωταθλήματος. Είναι μια πρακτική που προκαλεί αγωνιστική, οικονομική και ηθική ζημία στο σωματείο μας, στους
αθλητές μας και στην τοπική κοινωνία. Και θέλω να το πω με απόλυτη σαφήνεια. Δεν τιμωρείται κάποιο πρόβλημα, τιμωρείται ένας σύλλογος. Δεν προστατεύεται η ασφάλεια, εργαλειοποιείται η ασφάλεια. Δεν εφαρμόζονται ίσοι κανόνες, καλλιεργείται επιλεκτική μεταχείριση. Και η Γενική Γραμματεία Αθλητισμού. Η Γενική Γραμματεία Αθλητισμού δεν μπορεί να παρακολουθεί αμέτωχη. Δεν μπορεί να περιορίζεται σε διαπιστώσεις. Δεν μπορεί να γνωρίζει ότι υπάρχει άδεια λειτουργίας. Να γνωρίζει ότι ένα σωματείο βρίσκεται σε θεσμική ομηρία. Να γνωρίζει ότι η Ομοσπονδία πολυσιεργεί ή αρνείται χωρίς επαρκή αιτιολογία και παρόλα αυτά να μην παρεμβαίνει αποφασιστικά. Διότι όταν η εποπτεύουσα αρχή βλέπει μία αδικία και δεν την αποτρέπει, τότε η σιωπή της δεν είναι ουδετερότητα, είναι ανοχή. Και η ανοχή απέναντι σε μια τέτοια μετόδοση γίνεται μέρος του προβλήματος. Η Γενική Γραμματεία Αθλητισμού έχει θεσμική υποχρέωση να προστατεύει την ισονομία, την νομιμότητα και την ομαλή λειτουργία του αθλητισμού. Όχι θεωρητικά, όχι επιλεκτικά, όχι όταν είναι εύκολο, αλλά ιδίως όταν ένα σωματείο της περιφέρειας, ένα σωματείο που στηρίζεται στον κόπο λίγων ανθρώπων και στην αγάπη μιας τοπικής κοινωνίας, βρίσκεται αντιμέτωπο με μηχανισμούς που το ξεπερνούν. Και η Περιφέρεια Στερεάς Ελλάδος, δια της αρμόδιας υπηρεσίας της Περιφερειακής Ενότητας Βιωτίας, επέλεξε να κρυφτεί πίσω από την άρνηση της ΕΟΚ. Αντί να σταθεί δίπλα σε ένα αθλητικό σωματείο της περιοχής της, αντί να αναζητήσει λύση, αντί να υποστηρίξει έμπρακτα τα παιδιά, τους αθλητές, τους συλλόγους και την τοπική κοινωνία, επέλεξε τη γνωστή οδό της αδράνειας. Δεν γίνεται, δεν μπορούμε, λείπει ένα έγγραφο. Περιμένουμε την Ομοσπονδία. Αυτές οι απαντήσεις δεν στηρίζουν τον αθλητισμό, τον στραγγαλίζουν. Και ρωτάω δημόσια. Αυτή είναι η μέρημνα της Περιφέρειας Στερεάς Ελλάδος για τα αθλητικά σωματεία που εδρεύουν στην περιοχή της. Αυτή είναι η στήριξη προς τους συλλόγους που κρατούν τα παιδιά κοντά στον αθλητισμό. Αυτή είναι η ευαισθησία απέναντι σε ανθρώπους που δίνουν χρόνο, χρήμα, κόπο και ψυχή για να υπάρχει αθλητική ζωή στην περιφέρεια. Διότι ο Εθνικός Κιβαδιάς δεν είναι ένας φάκελος πάνω σε ένα γραφείο. Δεν είναι ένας αριθμός πρωτοκόλλου. Δεν είναι μια υπόθεση που μπορεί να πηγαίνει από υπηρεσία σε υπηρεσία μέχρι να κουραστούμε. Ο Εθνικός Κιβαδιάς είναι άνθρωποι. Είναι οι αθλητές του, είναι οι προπονητές του, είναι οι γονείς, είναι οι φίλαθλοι. Είναι τα παιδιά που μαθαίνουν μέσα από το μπάσκετ πειθαρχία, συνεργασία, αξιοπρέπεια και πάνω απ' όλα σεβασμό. Είναι μια ολόκληρη τοπική κοινωνία που αρνείται να αντιμετωπίζει τους πολίτες δεύτερης κατηγορίας. Και υπάρχει και κάτι ακόμη πιο εξοργιστικό. Στο ίδιο ακριβώς γήπεδο, στο κλειστό γυμναστήριο της Τόμου, χορηγήθηκε άδεια διεξαγωγής αγώνα για άλλο πρωτάθλημα, όταν η αρμόδια Ομοσπονδία έδωσε τη σχετική βεβαίωση καταλληλότητας. Άρα, όταν κάποιοι θέλουν, γίνεται. Όταν πρόκειται για άλλους, το γήπεδο μπορεί να είναι κατάλληλο. Όταν πρόκειται όμως για τον Εθνικό Κιβαδιάς, ξαφνικά αρχίζουν τα εμπόδια, οι σιωπές, οι εκκρεμότητες, οι υπεκφυγές. Αυτό δεν λέγεται τυπικότητα, λέγεται αντίφαση, λέγεται επιλεκτική μεταχείριση, λέγεται αδικία. Και απέναντι σε αυτή την αδικία δεν θα σοπάσουμε. Δεν ζητάμε χάρη, δεν ζητάμε προνομιακή μεταχείριση. Δεν ζητάμε να παρακαμφθεί κανένας νόμος και κανένας κανόνας. Ζητάμε το αυτονόητο. Να εφαρμοστεί η νομιμότητα. Ζητάμε ισονομία, ζητούμε σεβασμό. Ζητούμε να μπορούμε να αγωνιζόμαστε στην έδρα μας όπως δικαιούμαστε, όπως επιβάλλεται, όπως συμβαίνει με κάθε σωματείο που πληρεί τις νόμιμες προϋποθέσεις. Και θέλω να απευθυνθώ σήμερα ιδίως στους αθλητές μας. Ξέρω ότι κουραστήκατε.
Ξέρω ότι απογοητευτήκατε. Ξέρω ότι πολλές φορές αναρωτηθήκατε γιατί πρέπει να πληρώνετε εσείς λάθη σκοπιμότητες ή αδράνειες άλλων. Ξέρω τι σημαίνει να προπονείσαι, να αγωνίζεσαι, να δίνεις την ψυχή σου και την ίδια στιγμή να νιώθεις ότι κάποιοι αποφασίζουν για σένα χωρίς εσένα και σας κοιτώ στα μάτια αυτή τη στιγμή. Όμως θέλω να ξέρετε κάτι. Η αξιοπρέπεια μιας ομάδας δεν φαίνεται μόνο στις νίκες. Φαίνεται και στον τρόπο που στέκεται όταν την αδικούν. Και εσείς σταθήκατε όρθιοι. Σταθήκατε όρθιοι με πειθαρχία, με υπομονή, με ήθος. Και γι' αυτό σας αξίζει σεβασμός. Όχι μόνο από εμάς, αλλά από όλους όσοι επικαλούνται τον αθλητισμό, αλλά ξεχνούν τους ανθρώπους που τον υπηρετούν. Θέλω επίσης να ευχαριστήσω τους προπονητές μας που κράτησαν την ομάδα ενωμένη μέσα σε δύσκολες συνθήκες, τους γονείς που στήριξαν, τους φιλάθλους που δεν γύρισαν την πλάτη, τους ανθρώπους που στάθηκαν δίπλα στο σύλλογο όταν θα ήταν πιο εύκολο να απομακρυνθούν. Αυτή είναι η δύναμή μας. Η δύναμή μας δεν βρίσκεται στα γραφεία, δεν βρίσκεται στις φραγίδες, δεν βρίσκεται στις σιωπές όσων αποφεύγουν να αναλάβουν την ευθύνη τους. Η δύναμή μας βρίσκεται εδώ, στους ανθρώπους μας, στην κοινωνία μας, στην αλήθεια μας. Και η αλήθεια μας είναι καθαρή. Ο Εθνικός Λιβαδιάς έχει δικαίωμα να αγωνίζεται στην έδρα του. Έχει δικαίωμα να αντιμετωπίζεται ισότιμα. Έχει δικαίωμα να μην γίνεται θύμα μεθοδεύσεων, αδιαφορίας και θεσμικής αδράνειας. Από εδώ, από το κλειστό γυμναστήριο Διστόπου, στέλνουμε σήμερα ένα ξεκάθαρο μήνυμα προς κάθε κατεύθυνση. Προς την Ελληνική Ομοσπονδία Καλαθοσφαίρισης. Σταματήστε την αδικαιολόγητη άρνηση. Δώστε σαφή θεσμική και νομική λύση. Μην παίζετε άλλο με τον κόπο αθλητών, προπονητών και οικογενειών. Προς την Γενική Γραμματεία Αθλητισμού. Αναλάβετε την ευθύνη που σας αναλογεί. Η εποπτεία δεν είναι διακοσμητικός ρόλος. Η νομιμότητα δεν προστατεύεται με σιωπή. Προς την περιφέρεια Στερεάς Ελλάδος. Σταθείτε επιτέλους δίπλα στα σωματεία της περιοχής σας. Ο αθλητισμός της περιφέρειας δεν χρειάζεται αδιαφορία. Χρειάζεται στήριξη, ευθύνη και λύσεις. Και προς όλους όσοι πίστεψαν ότι ο Εθνικός Λιβαδιάς θα κουραστεί, θα σωπάσει, θα αποδεχτεί την αδικία, ως κανονικότητα απαντώ. Κάνετε λάθος. Δεν θα σωπάσουμε, δεν θα παραιτηθούμε. Δεν θα δεχτούμε να γίνουμε ομάδα χωρίς έδρα. Δεν θα επιτρέψουμε να γίνει η αδικία συνήθεια. Θα εξαντλήσουμε κάθε νόμιμο και θεσμικό μέσο. Θα υπερασπιστούμε το σωματείο μας, τους αθλητές μας, την έδρα μας και την αξιοπρέπειά μας. Θα διεκδικήσουμε μέχρι τέλους αυτό που είναι δίκαιο, νόμιμο και αυτονόητο. Να αγωνιζόμαστε εδώ στο Δίστομο με ασφάλεια, με κόσμο, με σεβασμό στους κανόνες και στους ανθρώπους μας. Γιατί ο Εθνικός Λιβαδιάς δεν είναι απλώς μια ομάδα μπάσκετ. Είναι μια ιδέα συλλογικότητας. Είναι μια υπόσχεση στα παιδιά μας ότι ο κόπος έχει τελικά αξία. Είναι μια απόδειξη ότι η περιφέρεια μπορεί να δημιουργεί, να αγωνίζεται και να στέκεται όρθια. Είναι μια φωνή που δεν πρόκειται να φημωθεί. Σήμερα κλείνει μια δύσκολη αγωνιστική χρονιά. Αλλά δεν κλείνει ο αγώνας μας. Από αύριο συνεχίζουμε. Με καθαρή συνείδηση, με ενότητα, με αποφασιστικότητα, με πίστη στο δίκαιο μας. Ο Εθνικός Λιβαδιάς ήταν, είναι και θα παραμείνει εδώ. Στην έδρα του, στον τόπο του, δίπλα στους ανθρώπους του. Σας ευχαριστώ από καρδιάς.
Δυστυχώς δεν στέφτηκε με επιτυχία. Τους λόγους δεν είμαι αρμόδιος εγώ να τους πω. Νομίζω ότι μπορούμε να καταλάβουμε τα λόγια του Πρόεδρου. Εγώ αυτό που έχω να πω είναι ότι δυστυχώς από τη δεύτερη διαγωνιστική σε ένα γήπεδο που ουσιαστικά επειδή 2 χρόνια παίζαμε εδώ πέρα για το σπίτι μας, με τον κόσμο μας, υπήρχε μια συνέπεια από την ομάδα, μια σταθερότητα. Ξαφνικά βρεθήκαμε μετά την νίκη νομίζω του Προμηθέα να παίζουμε σε άλλες έδρες, τις οποίες δεν τις ξέραμε εκτός μερικών 24 ώρων, στην Ινδέα, στη Χαλκίδα, στη Λιβαδιά, πράγματα που όπως καταλαβαίνετε μας στέρισαν πολύ μεγάλο μέρος της δυναμικής μας. Αυτό βέβαια δεν είναι δικαιολογία, όλοι παλέψανε, από τα παιδιά, το staff, τους ανθρώπους όπως είπα και πίσω από την ομάδα, που κάνουν όλη την αθέατη δουλειά, κάναμε ό,τι μπορούσαμε. Για μένα που ουσιαστικά είμαι 25 χρόνια στον χώρο, είναι κάτι το οποίο δεν το έχω ξαναδεί, δεν το έχω ξαναβιώσει. Ουσιαστικά να έχουμε γίνει ένας περιοδεύων θείασος όλη τη χρονιά και είναι πάρα πολύ λυπηρό γιατί όλοι οι άνθρωποι έχουν δουλέψει, έχουν κάνει τρομερή προσπάθεια σε όλα τα επίπεδα, είτε λέγεται οικονομικό, είτε ψυχικό, είτε οτιδήποτε. Έχουν τρέξει για την ομάδα την πονάνε και για τον κόσμο φυσικά της περιοχής και ήταν κάτι πραγματικά το οποίο ήταν πολύ άδικο. Ευελπιστώ ότι με αυτή την κίνηση κάτι μπορεί να αλλάξει. Είμαι άνθρωπος ο οποίος πιστεύει στο δίκαιο, πιστεύει στα ήθη και στις αξίες και νομίζω ότι πρέπει οπωσδήποτε να βρεθεί μια λύση για αυτό το πράγμα, γιατί είναι κρίμα μια ομάδα, μια οικογένεια όπως είναι ο κ. Καφρίτσας να είναι στον χώρο έτσι και να κάνει 10 πράγματα για τον μπάσκετ και δυστυχώς να μην τον σέβονται και να μην θυμούνται. Από εκεί πέρα ευελπιστώ σε μια καλύτερη μέρα και ευελπιστώ να βρεθεί μια λύση, γιατί πραγματικά είναι πολύ κρίμα και για αυτό το στολίδι που έχει δημιουργηθεί εδώ στην περιοχή και για τον κόσμο της περιοχής και για όλο το σύλλογο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Το λόγο έχει ο Δήμαρχος της πόλης, ο Γιάννης Σταθάς. Πρώτη φορά που κάθομαι εγώ γιατί είμαι σε άνθρωπο και αισθάνομαι αδύναμος. Να ξεκινήσω από εκεί. Αυτό που θέλω να πω είναι το εξής. Πολλά πράγματα μπορούν στον τύπο να κορυφωθούν και να δουν ηθικά θέματα και προβλήματα. Αλλά η ουσία είναι όμως ότι μέσα από όλες αυτές τις διαδικασίες που κάνανε κάποιοι και το είδαμε, το μόνο που έκαναν είναι να γίνουν καλύτεροι, να μας δυναμώσουν και αυτό το δουν στην πορεία. Και δουν στην πορεία γιατί ξέρουν και αυτοί που κάνουν αυτό το οποίο κάνουν σαν δεν έχουν δίκιο. Το γνωρίζουν πάρα πολύ καλά. Για τυπικούς λόγους μπορούμε να μην κυκλοφορούμε κιόλας. Άμα πούμε έξω να το πατήσουμε, με βάση το νόμο μπορώ να σας πω 500 παρανομίες για το πώς περπατάς στο πεζοδρόμιο, αν περπάτεις στον δρόμο, αν πας στον οδηγό και τα πάντα. Άρα οι Ευρωπαίοι λοιπόν τι κάνουν, με αυτό το κάνει η Ομοσπονδία, έπλεξε και το πω έτσι, διότι δεν είναι κάνει μια έδρα και με ένα μέρος το οποίο είναι όλο το μέρος και δεν είναι. Και το λέω γιατί πιστεύω μια απόσταση, δεν είναι σε άλλες ομιλίες. Όπως είχα πει από την αρχή, τα τοπικά θα ήθελαν ότι υπάρχει τοπικά. Αλλά το να προσπαθούν να βγάλουν στο διστό, το οποίο είναι ένα αστυνομικό μέρος εδώ για εμάς, αυτό δεν θα περάσει καλά. Και δεν το λέω καθόλου περίπτωση. Αυτό που θα κάνουν τη ζημιά, αυτό που θα κάνουν μας καμία ζημιά, το μόνο που κάνουν είναι να πεισμούν τον κόσμο, να έρθει να ασχοληθεί περισσότερο. Εμένα δεν με ενδιαφέρει αν ο εθνικός εγκληματιάς δεν έχει έδρα το δύστοχο ή θέλει να έχει όποια έδρα θέλει, αλλά με ενοχλεί πάρα πολύ και όπως πιστεύω στο φιλός, οι μεθοδεύσεις, οι οποίες κάνουν. Μόνο για μεθοδεύσεις. Τώρα, η πορεία θα δείξει για αυτές τις μεθοδεύσεις που κάνουν, γιατί έτσι για τη σπίτα για κάποιους έχουν υπάρξει μάρκοντας μπάσκετ πριν 25 χρόνια και έχουμε δει άνθρωποι που περάσει που ασχολούνται, οι παράγοντες που ασχολούνται, βάζουν την ψυχή τους, όπως ξεκινούσαν να
θέλουν να προσφέρουν. Τώρα, αν έχουν για άλλους λόγους και στοχοποιούν ομάδες και τόπους, αυτό σίγουρα δεν είναι κάτι το οποίο τιμά και δεν είναι κάτι το οποίο εμείς θα αφήσουμε αναπάντητα. Και οι απαντήσεις που θα δοθούν δεν είναι για μένα οι νομικές απαντήσεις. Τα θέματα είναι και ηθικά για μένα. Η ηθική είναι πάνω από κάθε νόμο, γιατί ο κόσμος είναι αυτός που ανατρέπει τους νόμους, η κοινωνία που ανατρέπει τους νόμους, η κοινωνία η οποία αλλάζει τις καταστάσεις. Και αυτή τη στιγμή βλέπουμε αυτό που έγινε, γιατί πέρυσι, κάποια στιγμή, άρχισαν τα όργανα όταν είδαμε κάποια πράγματα που ήταν στο γήπεδο. Από τότε άρχισαν τα προβλήματα να ψάχνουν. Αυτό όμως που θέλω να πω είναι ότι προς αθλητές, όπως είχα πει και την χρονιά που ήρθανε, και το είπα και στον πρόεδρο και όταν είχαν έρθει, ότι ήρθαν σε ένα ιστορικό μέρος. Όπως είχα πει και στην ομάδα του Αμισόρα, όταν έφυγαν και ανέφυγαν στην Αμερική, τους είχα πει ότι προσωπείται ένα ιστορικό μέρος, ένα μαρτυρικό τόπο, και πρέπει πάνω απ' όλα, ό,τι και αδικία να γίνει, πρέπει να δίνει σημασία προς όλους. Αυτό που θέλω να τονίσω και να με χαροποιεί είναι ότι παρόλες τις τροπολογίες, όλα αυτά τα οποία έχουν γίνει μέχρι τώρα στο ελληνικό, έχει δείξει ύφος και ύφος. Δεν έχουμε πουθενά επεισόδια, ούτε εκτός έδρας, ούτε μέσα στην έδρα μας εδώ πέρα, σεβαστικά με τους πάντες, παρόλο όλα αυτά που γίνονται. Παρόλο το θυμό που προσπαθούν να δημιουργήσουν σε όλη την ελληνική ομάδα και σε όλο τον κόσμο, έδειξε ύφος και ύφος, και αυτό είναι για μένα πάρα πολύ σημαντικό, και οι αθλητές και η διοίκηση, που το βασικό λόγο που είμαστε μαζί του δίπλα είναι αυτός. Τώρα, για τα γήπεδα και τα υπόλοιπα, εντάξει, δεν είναι κάτι που εμένα ούτε κάνει μαγκής, γιατί γίνανε και αγώνες. Κάναμε μπορεί να κάνουμε αγώνες αμαία και να μην κάνουμε αγώνες στο δικό του, να παίζουμε δύο χρόνια εθνικός και ξαφνικά να παίζουμε το δικό να παίξει. Και να ψάχνουν και να βρίσκουν αυτά τα οποία είπα πριν τα δυτικά. Η ουσία λοιπόν είναι ότι η ομάδα είναι όρθια. Η ουσία είναι ότι εμείς είμαστε τώρα και θα συνεχίσουμε. Αυτό το λέω όπως όρους. Και εκεί που έχω σκοπό κάποιες φορές να τα παρακολουθούμε, να ασχοληθούμε, γιατί αυτός είναι ο σκοπός τους και θα κλείσουμε αυτό. Ο σκοπός που κάνουν όλοι αυτοί είναι να σε κάνουν να παρατήσεις, να απογοητευτείς, να πεις δεν γίνεται τίποτα, δεν θα καταφέρουμε να κάνουμε κάτι. Αλλά το κακό είναι ότι για κακή του τύχη δεν παίξαν με ανθρώπους που όσο μας ζηλάς, τόσο χειρότερο για αυτούς. Και θα μας δω παρόν και το λέω όσο αγαπώ θα πάω εδώ παρόν και θα τον βοηθάω και τον τόπο μου πάρα πολλά, γιατί εγώ το θεωρώ πέρα ότι θα κάνει εθνικός, ξεκαθαρίζω, δεν θα το δώσω. Αυτό πρέπει να το καταλάβω και να το καταλάβεις. Και τους το είχα πει από την αρχή, κάντε ό,τι κάνετε, αλλά μην μπερδεύετε το δώσω. Το πέρασε. Από ό,τι πάρει η πορεία θα το δείξει. Και αυτοί ξέρουν που ακούνε τι εννοώ. Ξέρουν πολύ καλά, μπορεί να το ξέρουν, αυτό ξέρω πάρα πολύ. Είναι μερικά πράγματα δεν τα πειράζει. Αυτοί μπήκαν στη δικασία αυτή. Από εδώ και πέρα, εμείς είμαστε εδώ, όρθιοι, θα συνεχίσουμε και όπως είπε και στον πρόεδρο, όπως είπε και στην ομάδα, η ομάδα από τον χρόνο αυτό που είπε και ο πρόεδρος θα αλλάξει η ονομασία, το λέω πρόεδρε, θα είναι εθνικός της νόμου, δεν θα είναι εθνικός της Μαριάς. Αυτό το πάμε να λέμε παραπέρα και δεν μας νοιάζει να είμαστε τη δεδική στην Α2, στην Α1. Η ομάδα μας ενδιαφέρει να υπάρχει, να είναι εδώ πέρα να έχει τον κόσμο να αθλείται, να έχουν τα παιδιά τα οποία γέμισαν το γήπεδο με νέα παιδιά και που είχαμε χρόνια ανάγκες να δούμε τη δικιά μου, να δούμε παιδιά που πέρα μέσα από το Χριστό. Για μας αυτό το μεγάλο στοίχημα και δεν είναι το στοίχημα για μας αυτή η ομάδα που πάει στην Α1 ή να πάει στην Ευρωλίγα. Μας ενδιαφέρει λοιπόν να έχουμε παιδιά να έχουν στον αθλητισμό, να έχουμε παιδιά τα οποία να βλέπουν αθλητισμό που αγωνίζονται με ύφος και ύφος και να μην βλέπουν διάφορα να το πω ή να χαρακτηρίσω. Βλέπουμε σε άλλες περιπτώσεις σε άλλα γήπεδα. Αυτό για μένα είναι το μεγάλο και το σκοπό που θα το περάσει στην τοπική κοινωνία. Και κλείνοντας του χρόνου, αυτό που θα πρέπει να πω ότι ό,τι και να κάνουμε, δεν έχουν τελειώσει το Σαντιάγο, όπως πάντως κάνουν 2 μήνες τώρα πια, δεν απαντάνε, αν είναι όλοι που μας ζήτησαν να έχουν κάνει όλα, τα δυτικά, και από εκεί παραχωτά είδαμε ότι δικά μας εντάξει, να απαντάνε στα έγγραφα τα οποία τους έχω χωριστεί. Άρα λοιπόν, δείχνουν ότι καθαρά δεν είναι θέμα
και όποιος εκδικείται για έναν τόπο, σε άλλο επάνιο και με αυτόν τον τρόπο αξίζει το μπροστά του. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Ευχαριστούμε όλους για την παρουσία σας. Θα καλέσουμε τώρα τους παίκτες να παραλάβουν τα αναμνηστικά και το προπονητικό staff. Λίγο την υπομονή σας, θα γίνει ζωντανά στον αέρα η αλλαγή, δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά. Και μετά συνεχίζουμε. Κυρία. Ναι. Δύο φώτο ήθελα, δεν ήθελα κάτι άλλο. Ναι, εντάξει. Για το αρχείο του Δημάρχου. Και τώρα ένας-ένας το προπονητικό επιτελείο της ομάδας μας καθώς και οι αθλητές της. Ξεκινάμε με τον προπονητή Λάμπρος Μπάρτζος. Ο άμεσος συνεργάτης του coach Μπάρτζου, Γιώργος Ντάλης.
η trainer της ομάδας μας, Βικτωρία Μεταξά. Ο φυσιοθεραπευτής της ομάδας μας, Νίκος Νικολάου. Ο team manager μας, Νίκος Ματλιωρής. Και τώρα οι παίκτες μας, Αργύρης Μολές, ο Αντώνης Κενάκας, ο Άρης Βουδουρής, ο Θανάσης Αμβράζης, ο Βίκτορας Καρακατσάνης, ο Τζουλιάνο Τόλα, ο Γιάννης Πορφέτας, με το συνοδό του Νίκο. Ο Φώτης Βασιλόπουλος,
Γιώργο.